Ο μόνος δρόμος είναι αντίσταση και πάλι εμπρός. Ναι, η σκηνή στο κεφάλι. Ο μόνος δρόμος είναι να σε διώξουνε, να πεινάσεις την οικογένειά σου για να μάθεις να μιλάς. Παλιόπαιδο, παλιόπαιδο. Μάζεψε τον, είναι παλιόπαιδο. Είπε να πάω να καμηθώ. Σας παρακαλώ πολύ. Για να στο λέω, ξέρεις τι σου λέω. Παλιόπαιδο. Παλιόπαιδο. Εντάξει, οκ. Οκ. Εντάξει είμαστε, ρε Μητσό. Εντάξει. Εντάξει, οκ. Παλιόπαιδο. Βουλευτών εκλεγμένων του Ελληνικού Κοινοβουλίου, η ζωή Κωνσταντοπούλου του ΣΥΡΙΖΑ θα κοπείτε. Ήρεμα, παιδιά, παιδιά. Να κοπιούν βουλευτές. Είστε δολοφόνοι! Γαμιέστε! Γιατί έπεστε, τι φταίμε εμείς! Τραπή! Τραπή! Στα φρυγόδα Τα πετάξατε! κρυγόνια έχεις σημικά! Πετάξατε! Τραπή! Δεν κουραστήκατε! Τι πράγμα είναι αυτά! Γιατί έπεστε σημικά! Δεν 4 χρόνια τώρα! Τι τους φταίμε! Παιδιά, κάντε λίγο πίσω! Θα κάνουμε όσο είναι εντολή. Εντάξει. Μπράβο, διαφυλάξτε τώρα παιδιά, γιατί δεν μπορούμε, είμαστε βιώνει. Πάμε. Εδώ για να γίνει τέλος. Να έρθουν τώρα στο ραδιομέγαρο της ΕΡΤ. Ο αγώνας των εργαζόμενων, ο αγώνας της δημοκρατίας χρειάζεται την παρουσία σας. Ελάτε τώρα όλοι εδώ. Μονάδες καταστολής, μονάδες των ΜΑΤ, μονάδες της αστυνομίας να κοπιούν και προφυλακίζουν εκλεγμένους βουλευτές του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Η ζωή Κωνσταντοπούλου
η βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ κακοποίητα από τις μονάδες της καταστολής. Καλούμε τον λαό των Αθηνών να έρθει εδώ για στην Με κακοποίησαν, με σπρώξανε, με ποδοπάτησαν, με την ασπίδα που σπάσανε τη μέση. Και όχι μόνο αυτό, πετάξανε και τα δακρυγόνα. Είναι εχθροί της χώρας μας, είναι εχθροί της δημοκρατίας, είναι εχθροί του τύπου. Έχουν κηρύξει τον τύπο υποδιωγμό και μας χτυπάνε αλίπητα. Παρακαλώ, κάνω θερμή έκκληση σε όλους τους Έλληνες, σε όλους τους Αθηναίους, σε όλους τους δημοκράτες να έρθουν να μας συμπαρασταθούν. Οι άντρες στο ΜΑΤ πέρασαν στην επίθεση. Η δημοκρατία πρέπει να αμυνθεί. Ελάτε να μας προστατεύσετε. Ελάτε όλοι εδώ να προστατεύσετε τους ανθρώπους που εργάζονται για την δημοκρατία. Ελάτε, η βραδιά είναι κρίσιμη. Κινδυνεύουμε όλοι. Κακοποίησαν εμένα κι άλλους συνεργάτες. Στριμώχουνε, δεν μπορώ να μιλήσω άλλο. Δεν μπορώ. Γεια σας. Και μπροστά από το τραπέζι. Νίκο, αλυσίδα. Δεν περνάει. Παιδεία, ελευθερία. Η Χούντα δεν τελείωσε το 73. Και να βγάζει το ραδιομέταρο και όχι μόνο στους ξεπουλημένους, μόνο Αμερικάνους στην Αμερικανική Πρεσβεία. Καλούμε όλους αυτούς που θα διαδηλώσουν στις 17 Νοεμβρίου να ξεκινήσουμε όλοι μαζί από τα προφίλια, από το Πολυτεχνείο, από όλες τις περιοχές της Αθήνας και να φτάσουμε στη Νέα, να διασχίσουμε όλη την Αθήνα και να φτάσουμε στο νέο Πολυτεχνείο του 2013. Εδώ θα είναι ο τάφος της κυβέρνησης, το σημείο αναφοράς, ο βάρος που να βοηθήσει τους αγώνες μας από εδώ και στο εξής. Συνάδελφοι, σήμερα σημερώνει μια μεγάλη μέρα. Ο φασισμός όλος μπροστά στα μάτια σας. Πριν λίγο καιρό τον ακούγατε. Τώρα τον βλέπετε. Προφυλακίζονται βουλευτές του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, κυβερνητικοί εκπρόσωποι, δέρνονται, λιτσάνονται από αστυνομικούς ότι δεν πριν 5 λεπτά μας κάνανε το φύλλο. Είναι ντροπή τους, γιατί κι αυτοί Να έρθει έξω ρε μαλάκα, να στήσει. Να έρθει έξω να στήσει ρε μαλάκα. Δεν το σηκώνει. να είμαστε όλοι από τις 9 η ώρα εδώ. Να χειροκροτούμε τους αθλητές και να τους φωνάζουμε να δώσουν τα πέρατα του κόσμου και να διαδώσουν αυτά που συμβαίνουν στην Ελλάδα. Όλοι εδώ αύριο το πρωί και όσοι αντέξουμε όλη τη νύχτα σήμερα. Σας ευχαριστούμε για την αγωνιστικότητά σας. Ανήκει στους εργαζόμενους. Αυτοί φώναξαν. Ποια είναι, δεν ξέρω ποια είναι. Μία εξαντιά συνάδελφος είναι που